ROAS 64. Επιτυχία ή ατύχημα. Και εκεί που μπαίνουμε μια μέρα κλασικά στη διαχείριση διαφημίσεων για να ελέγξουμε την απόδοση από τις καμπάνιες των συνεργατών μας, αντιλαμβανόμαστε και βλέπουμε ένα ROAS 64. Πάρα πολύ ωραίο για να γίνει ένα βίντεο. Βλέπουμε όμως ότι έχει ξοδέψει από τον πελάτη όλο και όλο 24 λεπτά. Άρα μιλάμε για μια πώληση που είχε γίνει κάπου στα 15 ευρώ, μια πώληση τυχαία ενός προϊόντος. Και εκεί έρχονται τώρα τα στατιστικά. Βλέπουμε πάρα πολλά βίντεο να κυκλοφορούν στο διαδίκτυο και να προμοτάρει ο καθένας του νούμερα, τα οποία φαίνονται ενθουσιώδες, φαίνονται πάρα πολύ πετυχημένα. Οπότε, αν θέλεις και εσύ να αναλάβουμε την επιχείρησή σου, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας. Και εκεί έρχεται όμως λίγο η πραγματικότητα. Το ότι βλέπουμε ένα ROAS 64 είναι πολύ ωραίο για να το πουλήσουμε, να κάνουμε ένα βιντεάκι και να πουλήσουμε αυτή την επιτυχία. Αλλά έλα που πίσω από όλα αυτά κρύβεται η λεπτομέρεια του ατυχήματος. Ναι, μεν ένα πολύ ωραίο case study και δείτε τι μπορούμε να καταφέρουμε, αλλά προφανώς και δεν είναι ρεαλιστικό. Δηλαδή, ξόδεψε 24 λεπτά όπως είπαμε στην αρχή, πήρε πίσω περίπου στα 15 ευρώ, οπότε αυτό δεν τον έκανε πλούσιο, αλλά τα στατιστικά τι λένε, μια πετυχημένη καμπάνια. Οπότε σε αυτά που βλέπετε, λίγο να προσέχετε όταν βλέπετε πραγματάκια του, δώσε 300 ευρώ, πάρε πίσω 15.000 ευρώ, επικοινώνησε μαζί μας και γενικά τύπου τέτοιο βίντεο, να είστε λίγο καχύποπτοι. Αν μπορούσε οποιοδήποτε marketer να του δώσει 100 και να σου φέρει 10.000 ευρώ πίσω, πιστέψτε με θα έκανε την επιχείρηση την οποία έχετε εσείς. Οπότε αν θες πραγματική εξέλιξη, step by step, επικοινώνησε με τη Sigma Marketing. Είμαστε στο πλευρό σου.